Καλησπέρα, είμαι ο Μάριος. Θα σας μιλήσω για τη ζωή σήμερα. Η ζωή είναι ωραία, για πολλούς είναι δύσκολη, για πολλούς είναι εύκολη, μυστήρια, πολύπλοκη. Ξέρω πάρα πολλά πράγματα για τη ζωή. Την έχω πάρα πολλά χρόνια φίλοι στο Facebook. Τώρα, τελευταία ζωή, τα έχει με ένα παιδί που είναι μαύρος, που έκανε μεγάλη εντύπωση αυτό. Εμένα τη θυμόμουν εγώ λίγο τη ζωή κάπως ξαυγίτησα. Γενικώς έκανε πολλά ναζάκια. Τώρα τελευταία η κοπέλα αυτή είχε το μαύρο παιδί εικόμενο, της μίλησα, δεν την τράβηκα τη ζωή, της λέω βρε ζωή, πώς γίνεται και εσύ ας πούμε βγαίνει ένα παιδί που είναι μαύρος. Μου λέει Μάρια, κοίτα να δεις, το παιδί αυτό που βλέπεις έχει καταφέρει και έχει αγγίξει μια πάρα πολύ ευαίσθητη ορθή μου. Σίγουρα φωνητική ορθή. Τη ζωή εγώ τη γνώρισα αρκετά χρόνια με τον φίλο μου τον Γιάννη. Ενθουσιαστήκαμε και δύο με τη ζωή. Μου λέει ο Γιάννης Μάρια, μου λέει πρέπει να πάρουμε τη ζωή στα χέρια μας. Μου λέω τι είναι εσύ Γιάννη. Μου λέει Μάρια, τι πάρω παραμόζα, τι εννοώ. Μου λέω Γιάννη, γίνεται. Μου λέει Μάρια, χαλάρωσε. Δυο κόπες τη ζωή. Την πιάνει στην κουβέντα και το θηρίο ο Γιάννης την καταφέρνει και την πείθει να κάνουμε τρίο. Μόνο 100 ευρώ. Φτηνή η ζωή, παιδιά, φτηνή η ζωή. Πραγματικά. Πηγαίνει με σπίτι της, κάθεται στα 4. Αυτοσχεδιάζεται, αυτό μετράει να ξέρετε παραπάνω. Είναι ο Γιάννης εκεί την πηδάει, εγώ το στο στόμα. Της το δίνω στο στόμα, καταλαβαίνω μετά από ένα σημείο ότι δεν μπορώ να την αγγίξω στις ευαισθησίες της. Δεν έχω τα κατάλληλα προσώτα, αρχίζω και βαριέμαι λιγάκι. Λέω Γιάννη, να γαμίσω το φίλο ρε φίλε. Μου λέει Μάρια, να θέλεις αγόρι μου, θα γυρίσει η ζωή. Και όλες παιδιά γύρισε η ζωή. Γυρνάει η ζωή, τη γαμάω και εγώ λιγάκι και εκείνη τη στιγμή παιδιά θυμήθηκα τη μάνα μου. Δεν θέλω αιτίες. Θυμήθηκα τη μάνα μου, μου είχε πει Μάρια, όταν σου δοθεί ευκαιρία αγόρι μου να αρπάξεις τη ζωή από τα μαλλιά. Άρε μάνα. Έκανε κύκλο η ζωή, ξαναπήδα και ο φίλος μου ο Γιάννης, εγώ πάλι πιστώθηκα στο στόμα, ακούω το Γιάννη κόκαγε και κοιτάω το Γιάννη, πήρα και τη ζωή και με κοίταγε μέσα στα μάτια. Την πήδαγε και με κάθανε με τα μάτια του για 3 ολόκληρα λεπτά. Και εκεί που αναρωτιέμαι μέσα μου γιατί ο Γιάννης μου γαμάει τη ζωή, συνέβη το χειρότερο. Χύνω κοιτώντας τον Γιάννη μέσα στα μάτια. Τα ωραιότερα πράγματα στη ζωή δεν είναι πράγματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.